Μα πριν από τα τραγούδια μου, αφήστε με για λίγο στα υπηρώτικα βουνά να πάω τα δοξασμένα. Αφήστε με λίγα λεπτά και εκεί ψηλά να φύγω, που κάθε βράχος και πλαγιά για τη δική μας λευτεριά σε τίμιο αίμα ελληνικό είναι όλα ποτισμένα. Χρόνια πολλά δεν πέρασαν, δεν πάνε πολλά χρόνια που αφήνοντας τα σπίτια τους, τα τζάκια τους, τα λόνια, μια χούφτα Ελλήνων τα έβαλε προς γενική απορία με του Μπενίτο τη γνωστή τρανή αυτοκρατορία. Και όχι μονάχα τα έβαλε, μα μέσα λίγες μέρες, χωρίς να λογαριάσουμε του Ντούτσε τις φοβέρες, μπήκαμε μέσα στην Κοριτσά, στους Άγιους Σαράντα, και προχωρώντας πάντα στις νύχτας στη σιγή, πήραμε τ' Αργυρόκαστρο, μια χιονισμένη αυγή. Και δεν αφήσαμε να μπουν στη θρηλυκή μας κόχη, κι όλοι μαζί με μια φωνή βροντοφωνάξαμε όχι. Και το όχι αυτό οι φαντάροι μας το φόρεσαν για χλένι, και στο Ιβάν τ' ανέβασαν κι απέ στο Τεπελένι, και γίνηκε το όχι αυτό αίμα, φωτιά, κραυγή, και μπρος του εγονάτισε έκπληκτη όλη η γη. Ίσως μου πείτε βαρετά, αυτά μας τα πες πάλι, μ' αυτό το έπος βέμπο μου μας πήρε στο κεφάλι. Μα να τι λέει αυτή η φωνή σ' αυτές τις ηρωνίες, δεν σβήνουν, δεν πεθαίνουνε ποτέ οι Αλβανίες. Πρέπει λοιπόν τη δόξα αυτή καμάρι να την έχουμε, και γύρω της κάθε στιγμή ευλαβικά να τρέχουμε, και στις καινούργιες τις γενιές, στα νέα παιδιά, στα γκόνια, πρέπει να τους διηγόμαστε όλοι εμείς για χρόνια, πως μπρος στο Ντούτσε ορθώθηκαν μια χούφτα απλή φαντάρι, και γράψαν με το αίμα τους το έπος το αλβανικό, για να μπορούν οι νέες γενιές να το έχουνε καμάρι που τρέχει μες στις φλέβες τους αίμα ελληνικό.